Ποια είναι η ομάδα νέων? Αυτή η ομάδα νέων έπρεπε να έχει μια δράση, μια παρουσία. Την ακούσατε κανένας από εσάς, την ξέρει κανένας από εσάς? Η ενεργεία κυρίως χτυπάει τους νέους. Το γνωρίζουμε πολύ καλά όλα. Υπήρξε μια επιστολή που την δημοσίευσαν αρκετά μέσα στην περιοχή μας από ομάδα νέων των Γρεβενών, που σας καλούσε σε ένα διάλογο, σε κάποιες απαντήσεις πάνω στην ψήφιση του μνημονίου κτλ. Αν θυμάμαι καλά, υπήρχαν δύο επιστολές για εσάς και μία επιστολή προς τον προκάτοχό σας, τον κύριο Φαντάβο. Δεν νομίζω ότι χάθηκε εκεί μια καλή ευκαιρία να γίνει επιτέλους πολιτικός διάλογος. Πράγμα που δεν υπάρχει μια απουσία στα Γρεβενά. Δεν έχουμε πολιτικό διάλογο, έχουμε κουτσομπολιά, έχουμε καταγγελίες, έχουμε ανώνυμες ιστορίες και παραμυθάκια, αλλά δεν έχουμε πολιτικό διάλογο. Δεν νομίζω ότι εκεί χάθηκε μια ευκαιρία με μια απάντηση σε ένα σωστό πολιτικό διάλογο. Θα μου επιτρέψετε. Ποια είναι η ομάδα νέων? Είναι συγκεκριμένα άτομα. Ποιοι? Ποιοι είναι? Δεν όφυλαν να στείλουν επιστολή, δεν όφυλαν να στείλουν ότι είμαστε αυτοί, αυτοί και αυτοί σε έναν άνθρωπο που δηλώνει στο διαδίκτυο και γνωρίζετε πολύ καλά. Το διαδίκτυο είναι ωφέλιμο, χρήσιμο για την κοινωνία, αλλά μπορεί να γίνει και επικίνδυνο. Στέλνεις μια επιστολή ποιος? Ποιος στέλνει μια επιστολή? Αυτή η ομάδα νέων έπρεπε να έχει μια δράση, μια παρουσία. Την ακούσατε κανένας από εσάς, την ξέρει κανένας από εσάς? Νομίζω ότι το συγκεκριμένο είναι από το... Και επειδή το θέσατε και αυτό το θέμα, να σας ενημερώσω ότι ήδη με τον πρόεδρο του επιμελητηρίου, ο οποίος έχει ενημερωθεί, έχει αποφασιστεί ότι κάθε πρώτη Δευτέρα του μήνα θα βρίσκουμε το απόγευμα στο εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο. Ποια είναι η ομάδα νέων? Επιτρέψτε. Ποια είναι η ομάδα νέων? Ποια είναι η ομάδα νέων? To be saved, Mr. Rest told me. To be saved, you must open the door to the wrong ones. To be saved, that's what Mr. Rest told me.